Είμαστε στον Ναυρακικό. Πάμε να ρίξουμε ψηλό δίχτυ για σαρδέλα στον Ναυρακικό. Τέταρτη γενιά ψαράς. Ψαρά το πιάτο 10 φορές συναδιανό και μία φορά γεμάτο. Λίγα τα ψάρια, αλλά θα παίξουμε μουσικούλα το βράδυ και θα μας περάσουν. Εγώ και εσύ. Ροδάνθη, έτοιμη η σαρδελίτσα μας. Πρώτη δοκιμή. Καταλαβαίνω ότι... Ξεκινήσαμε μέσα από το λιμάνι της Πρέβεζας. Είμαστε περίπου στο 20 λεπτό από το λιμάνι. Είμαστε στο Ναυρακικό, στην αρχή σχεδόν του Ναυρακικού. Πάμε να ρίξουμε ψηλό δίχτυ για σαρδέλα στον Ναυρακικό. Απλά πρέπει να είμαστε ήσυχοι και να μην έχουμε φώτα για να μην τρομάξουμε τα ψάρια. Περνάμε, επειδή έχουμε μάθει τα μέρη από τους παππούδες και από τους πιο παλιούς ψαράδες, και ψάχνουμε να δούμε αν θα έχει σήμα, σαρδέλα συγκεκριμένη τώρα που ψάχνουμε. Λόγω ασυνήθιστης καλοκαιρίας δεν υπάρχει ψαροσύνη που περιμέναμε. Εντάξει, ο ψαράς τα έχει αυτά. Ψαρά το πιάτο 10 φορές συναδιανό και μία φορά γεμάτο. Θα δούμε, θα δούμε. Είμαστε στη φάση που εξετάζουμε το βυθόμετρο. Υπάρχει σαρδέλα από κάτω μας, αλλά είναι κομμάτια ακόμα. Δεν έχουμε πετύχει το κοπάδι όπως πρέπει για να κυκλώσουμε. Η ώρα 6:40. Θεωρητικά έχουμε ακόμα άλλα 300-350 μέτρα να περάσουμε στο ψάξιμο, η περιοχή εδώ που δουλεύουμε. Ό,τι έχει δηλαδή, αν υπάρχει τίποτε. Οπότε κατευθείαν θα γυρίσουμε και θα καλάρουμε. Θα ρίξουμε το δίχτυ δηλαδή. Η σαρδέλα που βρίσκεται τώρα? Η σαρδέλα για χειμώνα είμαστε σχετικά ρηχά. Εκεί 7-8 οργές, 9. Το καλοκαίρι είμαστε πολύ βαθύτερα λόγω της θερμοκρασίας που έχει ο Ναυρακικός. Αναγκαστικά ακολουθούμε κι εμείς εκεί που είναι το ψάρι. Το κόκκινο είναι ο βυθός. Και ό,τι είναι πάνω από το βυθό, αυτό είναι το σήμα της σαρδέλας τώρα. Για πάμε. Ρίξε κράτα. Έχουμε ρίξει το δίχτυ και τώρα σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσουμε. Η σαρδέλα είναι ένα από τα ψάρια που δεν αντέχει τις μεγάλες αναλλαγές θερμοκρασίας. Δηλαδή το καλοκαίρι είναι σε πολύ βαθιά νερά, τουλάχιστον για τον Ναυρακικό. Ο Ναυρακικός το καλοκαίρι φτάνει μέχρι νύχτα που έχουμε εμείς τα βυθόμετρα και βλέπουμε, μέχρι 29 βαθμούς. 29 βαθμούς Κελσίου τη νύχτα, 3-4 ώρα το πρωί. Η θάλασσα είναι χωράφι. Όπως ένα χωράφι θέλει τις κατάλληλες συνθήκες για να βγάλει αυτό που πρέπει, έτσι είναι και η θάλασσα. Αυτό επηρεάζει καιρικές συνθήκες και οπωσδήποτε έχουν παίξει ρόλο λίγο και οι ιχθυοκαλλιέργειες, οι οποίες στην ουσία έχουν τραβήξει τα ψάρια πάνω. Γιατί όταν ρίχνεται ψαροτροφή, αυτό αναγκάζει, όπως εσύ αν μυρίσεις κάπου που έχει σουβλάκια θα πας και εσύ εκεί. Κάπως έτσι είναι και εδώ. Τα ψάρια αφού νιώθουν τη μυρωδιά τραβιόνται στις μονάδες και οι ψαρότοποι παλιοί έχουν λίγο στέψει και είναι σε αυτές τις περιοχές τα ψάρια τα περισσότερα. Πόσα χρόνια ψαρεύεις στο Ναυρακικό? Στο Ναυρακικό εγώ είμαι από 11 χρονών. Τέταρτη γενιά ψαράς, πρόσφυγες οι παππούδες από Μικρά Ασία
και συνέχισαν εδώ. Τους φέρανε εδώ τότε και συνεχίσανε και ο παππούς μου και ο προπάππος μου και ο πατέρας μου και εγώ. Και φτιάξαμε και άλλο ένα καΐκι το οποίο είναι εκεί η αδερφή μου. Είμαστε οικογένεια 4 άτομα, 5 μάλλον άτομα στη θάλασσα με τον πατέρα, μοιρασμένοι 3 και 2 στα σκάφη και είμαστε αποκλειστικά. Ζούμε μόνο από αυτό, δεν έχουμε κάτι άλλο. Όλοι στη σαρδέλα? Το περισσότερο ναι, ψάρευομαι σχεδόν από όλα τα ψάρια. Σχεδόν, από ό,τι έχει ο Αμβραγικός, έχει κουτσομούρα. Το δεύτερο σαν επιλογή που είχαμε πριν από λίγες μέρες λόγω φεγγαριού που περπατάει λίγο. Γαρίδα, Απρίλη-Μάη και γενικότερα το καλοκαίρι. Για κεφαλόπουλα, στα κεφαλοειδή δουλεύουμε γύρω στον Οκτώβριο, Νοέμβριο, εκεί μέσα είναι περίπου. Και υπάρχουν και τα σαβρίδια, υπάρχουν γόπες, διαφορετικές ψαροσύνες που λέμε εμείς. Ανάλογα το τι δίνει η θάλασσα, ακολουθείς και εσύ. Αυτή τη στιγμή αυτό που είναι λίγο καλύτερα για να ζήσουμε είναι η σαρδέλα. Δηλαδή αν πάω για τσιπούρες θα πιάσω 2 κιλά. Ενώ αν πάμε για σαρδέλα έχει τύχει περίπτωση να έχουμε πριν από 15 χρόνια μου έχει τύχει μέχρι 1100 κιλά τη μέρα. Αλλά οι ποσότητες που δουλεύουμε είναι εκεί 70, 90 κιλά τη μέρα, 40, 200, είναι διαφορετικά. Τίποτε, αρκετές φορές, κυνηγοί είμαστε στην ουσία, όπως ο καθένας, για να καταφέρουμε να ζήσουμε. Το έχεις βαρεθεί αυτό το τοπίο? Όχι. Η κάθε μέρα είναι διαφορετική σε εμάς. Στο οποιοδήποτε επάγγελμα περίπου πάνω κάτω ξέρεις τι θα κάνεις πάνω κάτω. Σε εμάς είναι τελείως διαφορετικό και δεν έχουμε κάθε μέρα τον ίδιο τόπο. Δεν θα πάμε στον ίδιο τόπο. Δηλαδή φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε, ας το πούμε, και αναγκαστικές διακοπές. Γιατί κάποιοι τώρα μπορεί να λένε μακάρι να ήμουν κι εγώ. Εμείς προσπαθούμε να βρούμε χρόνο να κάτσουμε σπίτι μας. Είναι λίγο παράξενο αυτό. Στην ψυχή σου τι δίνει η θάλασσα? Ηρεμία, ξεδιπλώνεται το μάτι, δένεσαι, πραγματικά. Παραμένεις δεμένος? Ναι. Παραμένω δεμένος γιατί είναι μια δουλειά που ηρεμεί την ψυχή. Δεν θέλουμε να αφήσουμε τη θάλασσα. Ζούμε από αυτό. Τα παιδιά σου τα φέρνεις στο καΐκι? Έρχεται ο γιος μου, ένα γιο έχω. Αυτός δεν ακολούθησε αυτό το επάγγελμα, δεν το ήθελε, λόγω της αβεβαιότητας με το κομμάτι, αυτό που είπαμε πιο πριν, του ψαρά το πιάτο. Βέβαια ο κάθε γονιός ίσως λέει, επειδή έχει ζήσει, έχει μεγαλώσει, έχει δεθεί, να ήταν και το παιδί μου κοντά. Αλλά εντάξει, είναι επιλογές. Εγώ τώρα όπως είναι τελειώνουμε, τεινάζουμε, την πλένουμε τη σαρδέλα λίγο και φεύγει μετά για τα μαγαζιά. Τα δίχτυα θα τα ετοιμάσουμε πάλι, να τα νετάρουμε όπως λέμε. Λίγα πράγματα. Αναμενόμενο. Λίγα τα ψάρια, αλλά θα παίξουμε μουσικούλα το βράδυ και θα μας περάσουν. Δεν πειράζει. Επιστρέφοντας στην Πρέβεζα, ξανανταμώσαμε στο σπίτι του Πέτρου για να μαγειρέψουμε την ολόφρυσκη σαρδέλα που βγάλαμε πριν λίγες ώρες. Εκεί γνώρισα και την οικογένειά του. Ανθρώπους απλούς, με ανοιχτή καρδιά. Τι κι αν ήμασταν άγνωστοι μέχρι το πρωί. Μέσα σε λίγα λεπτά ένιωσα να μπαίνω στο σπίτι φίλων που με ξέρουν χρόνια. Πλύναμε καλά τη σαρδέλα, ανάψαμε το γρυλόφουρνο και τη στρώσαμε στο ταψί με κρεμμύδια, αλάτι και αρωματικά.
Ο Πέτρος ζύμωσε και ψωμί για να συνοδεύσει το γεύμα. Λίγο σκάλισμα στο φούρνο και είναι έτοιμος να δεχτεί τα καλούδια μας. Τώρα ακόμα η φωτιά πρέπει να κάψει τα τυχώματα, δεξιά, αριστερά, γύρω-γύρω. Ξεκινάμε κέντρο φωτιά και πάμε προς τα πίσω. Να αρχίσει ο φούρνος πρώτα πάνω και μετά το γέμιση στο πλάι, γύρω-γύρω. Όταν ο φούρνος είμαστε στα μισά είναι μαύρος, μαυρίζει. Αν το δεις λίγο τώρα, έχω πάει λίγο μέσα στο βάθος, είναι μαύρος. Όταν Αυτό σημαίνει ότι ακόμη δεν είναι έτοιμος. Μπράβο. Όταν λοιπόν τώρα πάμε τη φωτιά στο πλάι και αναλόγως τι θέλουμε να ψήσουμε, δηλαδή άλλη προετοιμασία, άλλη φωτιά θα βάλεις όταν είναι να ψήσεις ένα αρνί και άλλο θες όταν είναι να βάλεις ένα ταψίκι μιστά. Και καταλαβαίνεις τη δημοκρασία από το χρώμα του τούβλου. Του φούρνου, ναι. Το χρώμα όταν ασπρίζει ο φούρνος γύρω-γύρω είναι έτοιμος. Και όσο πιο πολύ το γκες και προσθέτεις θερμοκρασία, πας και παραπάνω χρόνο ψησίματος. Ωραία. Όσο ψινόταν το φαγητό, βγήκα στον κήπο και έπαιξα αμπαλί με τον πατέρα του Πέτρου. Βαρύς και όποια κάτσει πιο κοντά. Βαρύς μεγάλες μπάλες. Ωραία, ωραία. Κατάλαβες τι λέω. Και πώς το ρίχνουμε τώρα, έτσι πάμε. Λοιπόν, όχι, ναι. Καλά, είναι ανώμαλο το μέρος εδώ, εντάξει. Λογικά όλοι θα σταματήσουν. Τώρα θα πρέπει εγώ να πάω πιο κοντά. Εσύ, μπράβο, για να κερδίσεις τον πόντο. Ωραία, για να πάμε πιο κοντά. Όχι, έφυγες πολύ. Τώρα έχασα από την εκτύψα, Όχι, κέρδισες. Κέρδισες γιατί είσαι πιο κοντά από μένα. Πήρα τον πόντο μου. Πήρες τον πόντο. Τελείωσε. Νομίζω το φαγητό είναι έτοιμο. Ώρα για σερβίρισμα. Ωραία φίλε. Στά να πάρει και το άλλο εσύ. Έρχομαι. Σκοβολιά. Ροδάνθη, έτοιμη η σαρδελίτσα μας. Μπράβο. Καταλαβαίνω ότι... Κυρία μου, σας ήταν αυτές. Πρώτη δοκιμή. Πρώτη φορά τρώω σαρδέλα ψημένη σε ξυλόφουρνο και τόσο φρέσκια. Είναι πραγματικά πεντανόστιμη. Όχι άδικα, η σαρδέλα του Αμβρακικού έχει τη φήμη που έχει σε όλη την Ελλάδα. Και για το ψωμί, τι να πω, αν είσαι ψωμάς σαν εμένα, ξέρεις, ζεστό, τραγανό, μοσχομυριστό. Δεν μείναμε όμως στο φαγητό, ρίξαμε και χορό. Έλα. Τελικά τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά από όσο νομίζουμε. Το μόνο που θες τις περισσότερες φορές είναι λίγες ανθρώπινες, αληθινές στιγμές, σαν αυτή εδώ. Χορεύοντας θα σε αποχαιρετήσω. Να προσέχεις και τα λέμε στο επόμενο ταξίδι.